ήρεμα. Πάμε. Ούτως ή άλλως και εγώ δεν πάω γρήγορα. Ωραία. Sorry. Να ο γκρεμός που σου έλεγα, μαλάκα. Μαλάκα που πήγα. Ευθεία πήγες. Σε πήγες να τα ανέβεις από εδώ πάνω. Πριν από πού πήγαμε ρε φίλε, από κάτω. Εδώ ήταν που σταμάτησε κιόλας ο άλλος, πήγε να φύγει. Να γάμισω. Εδώ πέρα σου είπα τον γκρεμό. Α, εδώ είναι ο γκρεμός. Ωραία, πήρα λίγο φόρα, Ναι. Δεν πειράζει. Ρε φίλε, εδώ που σε βγάζει. Εδώ με μπερδεύει. Δεν πάω από εδώ. Και εγώ ακολουθώ. Εδώ με μπερδεύει ρε φίλε. Από πάνω ήταν. Από πάνω θέλει, Από πάνω από... Και εδώ, από εδώ. Πάμε λίγο χυμά. Εδώ πέρα ήταν και χυμά. Ωραία, μέτρα. Κόψτε! Καλή συνέχεια. Ωραία, δεν πειράζει. Γιατί αφού κάπου έστρεβε. Για να το έχουν κλείσει από εδώ πάει δεξιά. Τα έχουν ρίξει τα παιδιά.
εδώ. Μαλάκα, κάτι πρέπει να κάνουμε τα φρένα. Ήταν σκαλοπάτι. Α, και το κάνανε... Και εγώ περίμενα να το δω αυτό τώρα, άμα το ήξερα. Οπ, αυτός πρέπει να είναι Ιγνάτης. Θέλει προσοχή παιδιά γιατί είναι μαλακό εδώ. Και η προσοχή και είναι σκότωμα ρε μαλακά, με τα όλα.